Είμαστε αντιπρόσωποι της SATA και την ελληνική αγορά εδώ και 9 χρόνια και προτιμούμε τα όπλα και τα προϊόντα της SATA για την άψογη ποιότητα, το πολύ καλό after sale service που έχουν και φυσικά την τιμή και την ποιότητα που προσφέρουν. Τόσο όσο σε over and under superposé, αλλά και σε καραμπίνες. Νέο με σύστημα δρανίας και τη Venza με σύστημα αερίων. Είμαστε η ATA 3.